makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and do hype me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such. And this is a beat you can't touch. Λοιπόν, κάποιος κάνει πόλεμο στις τελευταίες κοπέλες. Εμείς ψηφίζουμε κάθε βράδυ. Έχουμε ψηφίσει τα κορίτσια του Ολυμπιακού για να πάνε στο Final Four στη Μαδρίτη. Καλησπέρα, Κανερίνα. Μετά τον Ολυμπιακό, εγώ ψηφίζω Λιέτζιμπος Ρίτας. Εδώ έγινε όμως δολιοφθορά, όπως είδες. Είχε τεχνικό πρόβλημα η κασέτα. Μπλόκαρε το βίντεο με τέτοια ομορφιά και με τέτοια παρουσίαση, λογικό δεν είναι. Λοιπόν, εσύ είσαι με τις Λιθουανές δηλαδή. Μετά τον Ολυμπιακό είμαι με τις Λιθουανές. Ο Γιάννης. Ναι, με τις Λιθουανές, αλλά όχι με τα κορίτσια της Λιέτουβος, με τα κορίτσια της Ζαλγκύρης. Νομίζω αυτά που έρχονται τώρα στο βίντεο που θα δούμε είναι λίγο καλύτερες. Είναι λίγο καλύτερες. Και σε παρουσίαση, γιατί η άλλη χτύπησε την μπάλα και πιο συναντημένος τουλάχιστον. Για να δούμε, γιατί θες το σεμνό, δηλαδή. Δείξε μας. Τι θες να πεις κάτι, Γιάννης Νάτου. Αναμένω να δω για Ζαλγκύρης που λέει ο Γιάννης. Αλλά σου άνοιξε την όρεξη. Περιμένουμε και από Παναθηναϊκό. Βεβαίως, την επόμενη εβδομάδα θα ψηφίζουμε κάθε φορά. Πρώτη φορά πάντως ακούω από άντρα να λέει ότι είναι σεμνές η cheerleader και να τις επικροτεί γι' αυτό. Ποιος το είπε αυτό? Εδώ. Ωράνιος. Το είπε πριν από λίγο. Λέει είναι και σεμνές κοπέλες. Το είπε, αλλά να μας κάνει πλάκα ο Ωράνιος. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Ζαλγκύρης Μακάμπι είναι το παιχνίδι στο οποίο η Μακάμπι φαίνεται να έχει πάρει τον αέρα της Ζαλγκύρης. Και εδώ βλέπετε τον κύριο, ο οποίος για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι τέθηκε απέναντι σε μια πρώην αγαπημένη, αυτή τη φορά με την Ζαλγκύρης.